Είμαστε εδώ. Audi TT 225 Quattro. Το φίλο εδώ πάνω. Απλά έτσι ένα preview πως ακούγεται, ας πούμε. Έχει κρυώσει, έχει σήμερα κρυασία πολύ και έχει κρυώσει. Το καταλαβαίνεις. Κάνει καλό και γενικά που δεν έχει ζέστη για το turbo. Όχι, ενώ έχει πιάσει κρυοπάγι που καταλαβαίνεις στο πρόβλημα. Είναι άρρωστο. Έχει αρρωστήσει. Έχει αρρωστήσει. Κατέβα και έγινα από την παραλιακή ρε μαλάκα. Ναι. Όχι, βαριέμαι τώρα να μην σε κάτσει από πίσω μαλάκας. Και τι, σου κολλήσει και σε περάσει. Θα ανοίξουμε μια Δευτέρα έτσι rolling. Ναι, μία ώρα με τα χιλιόμετρα. Εκεί στις 2 μήνε. Παίρνω αυτό το εισάκι εδώ. Πάμε. Πώς είναι? Πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Καλό τάξη το φιλέ.